Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Τώρα θα εξερευνήσουμε λίγο το μοναστήρι του Αγίου Λουκά. Πέρα είναι. Δεν είναι τόσο όμορφα εδώ πέρα. Τώρα πάμε κάπου. Περίμενε. Οπότε guys τώρα θα ας δούμε τι είναι εδώ μέσα. Πολύ παλιό νερό. Ωραίο. Αυτό φαίνεται να είναι κάποια ερείπια. Guys, πόσο τρελό είναι αυτό το πράγμα. Πολύ τρελό. Ωραία, τώρα που ξαναμιλήσαμε αυτό, πάμε κάπου αλλού. Τι να είναι εδώ μέσα. Κλειδωμένο. Ένα παράθυρο. Άρα γι' αυτό θα μας δείξει τι έχει μέσα. Αυτό είναι ένα δωμάτιο για κάποιον που ονομάζει. Ποιο κέλι. Τώρα είμαστε... Ξέρετε που είμαστε παιδιά. Δεν μίλησα σε εσάς, μίλησα σε κάτι φίλους μου. Σε κάτι φίλους μου ρε guys. Τι να είναι εκεί κάτω. Θα το εξερευνήσουμε συνέχεια. Ωραίο. Αυτό εδώ πέρα. Αν θέλετε να διαβάσετε τι λέει, κάνετε pause. Τώρα που είδαμε όλα τα κοινά, πάμε κάπου αλλού τώρα. Εδώ πέρα. Κάντε pause αν θέλετε να διαβάσετε. Δεν φωνάζω. Εδώ έχει λόγια, πολλά λόγια. Πάμε να φύγει έτσι πάνω, απογορεύει. Ναι. Τι να είναι πίσω, εδώ πέρα. Όχι από πίσω με την θέση. Τίποτα. Ρε μαμά, κάνω ένα βίντεο που εξερευνάω. Να δεν ξερευνάς. Ωραία. Guys, τώρα θυμάστε αυτή τη θέση. Guys, θυμάστε αυτή τη σπηλιά που σας έλεγα. Μπορεί να είναι αυτή εδώ πέρα που λέει. Τη βρήκα. Την βρήκα. Φαίνεται να είναι κάποια ερείπια. Είναι στο ΑΕΣ. Στο ΕΣ. Ευχαριστώ μου. Παρακαλώ, δεν έρχεστε. Τι κανόνες είναι για να τους παραδείξω. Εντάξει, δεν θα πάω. Αφού το λέει η μαμά μου. Αυτό είναι το δωμάτιο κάποιου μοναχού. Δεν ξέρουμε ποιου, αλλά κάποιου θα είναι. Γι' αυτό δεν είναι σεβασμό, θα είναι. Όταν μπαίνεις σε ένα τέτοιο χώρο. Δεν τραβάς. Εδώ κάτσε να διαβάσεις. Ρε μαμά, τραβά. Είσοδος στο έσος 30. Ωραία, guys, τώρα πάμε κάπου αλλού. Ρε μαμά, σταμάτα! Εκεί δεν επιτρέπεται.
Άσε με. Κάτσε. Στο πρώτο κυλί. Ένα κιλί. Περίμενε, μαμά. Ένα λεπτό. Γρήγορα κάτω. Πού. Απαγορεύεται εκείνο, απαγορεύεται το άλλο. 59% αυτού του μοναστηριού απαγορεύεται. Πού. Ρε μαμά, σταμάτα. Όρες το ες. Ας δούμε τι έχει εκεί πάνω. Νέτσι. Συγγνώμη guys, αλλά η μαμά μου απαγορεύει τα πάντα. Εδώ δεν νομίζει. Πάμε στις φυλακές. Για να δούμε τι έχει εδώ μέσα. Ενδιαφέρον. Άσε με ρε μαμά. Συγγνώμη παιδιά, αλλά η μαμά μου με ακολουθεί παντού. Αν θες εσύ θα φταίς. Μη με τροπολογάς ρε μαμά. Συγγνώμη παιδιά που η μαμά μου είναι τόσο παστίτσι. Πολύ ενδιαφέρον. Τώρα παιδιά πρέπει να φύγουμε και να πάμε στους Δελφούς. Οπότε θα σας δω στο επόμενο βίντεο.